Σας φίλοι μου, και σήμερα θα σας δείξω πώς να κατεβάσετε το GTA 5 δωρεάν στον υπολογιστή σας. Λειτουργεί σε όλα τα Windows, ακόμη και στα 10 που είναι τα πιο καινούρια. Θα χρειαστείτε το mTorrent, θα σας έχω link στο description για να μην το ψάχνετε. Θα πατήσετε Get mTorrent for Windows, θα κατέβετε λίγο κάτω μετά και θα πατήσετε Get mTorrent for Windows. Αφού τελειώσετε με την εγκατάσταση του uTorrent, θα πάτε στο επόμενο αρχείο που είναι το WinRAR Archiver. Είναι ένα αρχείο συμπίεσης και αποσυμπίεσης. Θα κατέβετε λίγο κάτω στην ιστοσελίδα και θα ψάξετε τη γλώσσα που λέει Greek 32-bit και Greek 64-bit. Για να δείτε τα bit του υπολογιστή σας, πάτε στην επιφάνεια εργασίας, δεξί κλικ στο εικονίδιο υπολογιστής, ιδιότητες και βλέπετε λειτουργικό σύστημα 64-bit. Και όσα bit είναι ο υπολογιστής σας, θα κατεβάσετε και το ανάλογο. Αφού τελειώσετε με την εγκατάσταση του WinRAR Archiver και του mTorrent, θα πάμε στο παιχνίδι μας που είναι στη Mediafire. Μπορεί να σας ζητήσει κωδικό όπως θέλει τώρα σε μένα. Θα σας είναι έτσι ακριβώς. Σας φορτώσει λίγο ο κωδικός και θα πρέπει να τον γράψετε. Τον γράφετε. Πατάτε αυτό. Και θα σας βγάλει έτσι. Σε κάποιους μπορεί να το βγάλει απλά έτσι και να μην σας βγάλει τον κωδικό. Θα το κατεβάσετε. Είναι 423,6 MB. Είναι σχετικά μικρό. Και μόλις το κατεβάσετε θα είναι στις λήψεις σας και θα είναι σε μορφή του WinRAR Archiver. Θα πατήσετε δεξί κλικ πάνω του. Αποσυμπίεση εδώ. Περιμένουμε λίγο να μας κάνει την αποσυμπίεση. Πρέπει να το κάνετε αποσυμπίεση γιατί αλλιώς δεν θα κατέβει σωστά το torrent και πιστέψτε με, εγώ την πάτησα μια φορά. Ωραία. Αφού γίνει η αποσυμπίεση θα σας βγάλει αυτόν εδώ το φάκελο. Θα τον ανοίξετε και θα σας έχει αυτά τα 4 αρχεία. Θα τρέξετε πρώτα το GTAV που είναι σε μορφή uTorrent, σε αρχείο uTorrent, το πατήσετε και θα σας ανοίξει με το mTorrent. Θα σας λέει το όνομα, είναι 60 GB το παιχνίδι, είναι πολύ μεγάλο. Εμένα μου πήρε 1,5 μέρα να κατέβει, είναι ανάλογα με το ίντερνετ σας. Και θα σας έχει όλα αυτά εδώ τα αρχεία. Θα σας έχει ένα προεπιλεγμένο φάκελο υπολογιστής που θα κατεβάσει το παιχνίδι, αλλά αν δεν τον θέλετε μπορείτε να πατήσετε εδώ και να δημιουργήσετε ένα φάκελο και να το αποθηκεύσετε εκεί. Αφού τελειώσει το κατέβασμα από το uTorrent, θα πάτε ξανά σε αυτό το φάκελο. Θα τρέξετε το install και θα κάνετε το Social Club εγκατάσταση. Αφού το κάνετε εγκατάσταση πρέπει να πάτε στο φάκελο που έχετε αποθηκεύσει το παιχνίδι σας. Εγώ το έχω αποθηκεύσει εδώ και σας έχει αυτά εδώ τα αρχεία. Σε κάποιους ας πούμε μπορεί να μην έχει αυτό το launcher και αυτά εδώ τα δύο. Θα πάτε ξανά σε αυτό το φάκελο και θα μπείτε στο update. Σε έχει αυτά τα 3 αρχεία. Θα τα κάνετε αντιγραφή και θα τα κάνετε επικόλληση στο φάκελό σας του παιχνιδιού. Θα σας ζητάει αντιγραφή και αντικατάσταση, εσείς θα την κάνετε. Πρέπει. Ωραία. Μετά αφού τελειώσετε με το update, θα πάτε εκεί εδώ στον τρίτο φάκελο που λέει crack. Θα κάνετε αυτά τα 3 αρχεία, πάλι αντιγραφή και επικόλληση στον φάκελο του παιχνιδιού. Και τώρα το παιχνίδι είναι έτοιμο. Τώρα, αν θέλετε να παίζετε online, δηλαδή με άλλους παίκτες, θα πρέπει να τρέξετε το GTAV Launcher, να κάνετε ένα λογαριασμό στη Rockstar Games και έτσι θα μπορείτε να παίζετε και online. Και θα τρέχετε το παιχνίδι με το Play GTAV. Θα είναι πολύ πιο χρονοβόρο όμως. Αν θέλετε τώρα να παίζετε μόνο story mode, θα τρέξετε το launcher και θα τελειώσει η υπόθεση. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, ένα comment και ένα subscribe. Και τα λέμε στο επόμενο.